όταν κάποιος έκανε κάποιο κακούλι. Η ψυχή θα παραδώσει. Δηλαδή διεσώζεται μια αίσθηση ότι υπάρχουν πραγματικότητες που με ξεπερνάνε και έναντι των οποίων έχω μια ευθύνη. Δεν μπορώ να καταλύω τα πάντα εν ονόματι του εγωκεντρικού μου, της εγωκεντρικής μου ωρέξης. Νομίζω ότι αυτά τα στοιχεία, τα οποία είναι υποκρίσιμα, βέβαια και υποσυστημασία, μπορεί να είναι κατεπραγόμενα, λειτουργήσαν, θα έλεγα, ναι, ας μην βάλω χρονολογίες. Δεν λειτουργούν καθόλου, εξαφανίστηκαν στα τελευταία 30 χρόνια, στην λεγόμενη μεταπολίτευση, όπου η άγγιση αξιοπρέπειας και μετατοπίστηκε, το είπε ο Γεράσιμος προηγουμένως, στο αν φοράω ο λαϊκός, αν φοράω τη βέλα, αν έχω αυτοκίνητο, τη μάρκα, ή αν έχω και σκάφος. Προσπαθήσαμε από αυτά τα στοιχεία να λύσουμε νόημα ύπαρξη. Αλλά όπως ξέρετε, οι τέτοιες αναζητήσεις είναι φαύλος κύκλος. Δεν τελειώνουν πουθενά, καταργούν κάθε όριο, κάθε οριοθέτηση των επιδιώξεων. Όλα εκφέρονται. Θα έλεγα ότι το κλίμα που κυριάρχησε στη δεκαετία του 80, του 90 και του 2000 συνοψίζεται στη φράση όλα επιτρέπονται. Δεν υπάρχει αναστολή για τίποτα. Με την απλή λογική, ότι θυμάστε το περίφημο δικαιούτο να κάνει ένα λόγο στον εαυτό του ο κύριος Στάδε, αλλά όχι και 500 εκατομμύρια. Αυτή η φράση θα έπρεπε κάπου να απομεινιωθεί για τη λειτουργία ως μέτρο. Δικαιούσε να μετάσεις στην κλεπτοκρατία, να σπετεριστείς το κοινωνικό χρήμα, αλλά μέχρι σε ενός ορίου, όχι και 500 εκατομμύρια. Ποιος το βάζει αυτό? Και με ποια λογική? Εάν δεν έχω κάτι που να μου δίνει περισσότερη χαρά από να αγοράσω 500 εκατομμύρια, γιατί να μην τα αγοράσω? Σκεφτείτε ξαφνικά να σου έρθει η δυνατότητα στη ζωή σου να έχεις στην τσέπη 500 εκατομμύρια δραχμές. Γιατί να μην το κάνεις? Αυτό το γιατί έχει καταληκτική σημασία. Γιατί ο μπακάλης να μην κλέψει, γιατί ο πολιτικός να μην λαδωθεί, γιατί ο εφοριακός να μην λαδωθεί επίσης, γιατί ο γιατρός να μην πάρει φακελέτο. Γιατί? Ποιος θα ορίσει το γιατί και το πρέπει? Εάν δεν απαντήσουμε σε αυτά τα ερωτήματα, εάν δεν δώσουμε και πάλι, εάν δεν βρούμε και πάλι έναν άξονα προσωπικής αναφοράς, δεν μπορεί, κατά την γνώμη μου, επιμένω ότι λέω προσωπική άποψη. Αυτό δεν μπορεί ούτε η κήρυγμα, ούτε η ηθικολογία, πρέπει να κάνουμε εκείνο, πρέπει να κάνουμε το άλλο. Αυτό ή το ανακαλύπτεις κάποια στιγμή και σε βοηθεύει και σε συγκεντρώνει. Ή αλλιώς δεν πρόκειται να το βοηθηθείς ποτέ. Άρα είμαστε σε μια φάση πάρα πολύ κρίσιμη, διότι τέτοιες διαδικασίες ορίμανσης, το να γοητευτούμε από το ουσιώδες, δεν μπορεί να συντελεστεί ούτε κάτω από την πίεση αναγκών. Οι ανάγκες μπορεί να είναι μια αφετηρία. Θέλουν ορίμανση του ανθρώπου. Ένα θα πω για να τελειώσουμε αυτή την ερώτηση. Ζούμε μια καταστροφή. Να μην μας παρηγορεί το γεγονός, αλλά απλώς να το έχουμε υπόψη μας, ότι αυτός ο ίδιος λαός πέρασε ίσως όχι από άλλες τέτοιες καταστροφές, εκτός της μικρασιατικής. Πέρασε από περιόδους η νέα γενιά. Σκεφτείτε τις γενιές των παππούδων των δικών μου, που έκαναν στρατιώτες 7 χρόνια, 10 χρόνια. Βαλκανική πόλεμη, Μικρασία. Εάν είχατε να οργανώσετε σήμερα τη ζωή σας με το δεδομένο ότι υπάρχει πόλεμος, γίνεται πόλεμος, είσαστε στρατευμένοι, τι θα αναζητούσατε ως αντίπαλο? Νομίζω ότι με μια τέτοια προβληματική πρέπει να αντιμετωπίσουμε τη σημερινή πραγματικότητα.
περάσουμε στη δεύτερη ερώτηση. Δεν ξέρω αν θέλετε τώρα κάποιος να υποβάλει μια ερώτηση. Θα γράψω τα ονόματά σας, γιατί υπάρχει μια σειρά και όχι σηκώστε χέρι όσοι θα θέλατε. Ο κύριος ο πρώτος. Ο κύριος. Ο κύριος Παύλος. Κάποιος άλλος στο σημείο αυτό. Κύριε Κόλλια. Κανένας. Τέσσερις το ίδιο, συγγνώμη. Κύριε Κόλλια, αν θέλετε σηκωθείτε. Αν θέλετε να μιλήσετε και στο βήμα δεν υπάρχει πρόβλημα, γιατί... Καταρχάς, θέλω να ευχαριστήσω τον κύριο Αγγλίδη και εσάς. Ήθελα όμως να συμπληρώσω την ερώτηση. Γιατί θυμήθηκα, διαβάζοντας την επιφυλίδα σας της καθημερινής της Κυριακής, σε κάποιο σημείο, αναφέροντας καταστροφή, αναφέρατε κάποιο κείμενο του Ευαγγέλματος. Ο συνταγματικός ρόλος του στρατού πλέον έχει απανοποιηθεί και έχει γίνει δημοσιοϊπάλληλος. Αυτό θα ήθελα το συνταγματικό ρόλο, δηλαδή αυτή τη στιγμή, γιατί εμένα με κεντρήσετε, ότι ίσως εσείς από μέσα σας υποθέτετε μήπως πρέπει να επεμβεί ή όχι. Ή δεν είναι ο ρόλος του. Γιατί γράψατε αυτό στο κείμενό σας. Ευχαριστώ πολύ. Διότι πιστεύω ότι οι ένοπλες δυνάμεις και ειδικά η ηγεσία των ένοπλων δυνάμεων έχουν από το Σύνταγμα, αν δείτε πώς ορίζει το ρόλο τους, έχουν υποχρέωση συμμετοχής σε κοινωνικές ευθύνες. Αυτό είναι κάτι άλλο από την οποιαδήποτε επέμβαση για την κατάρτιση των θέμων. Να το πω με ένα απλό παράδειγμα. Όταν τα παιδιά στο σχολείο σήμερα, από την πρώτη δημοτικού μέχρι την τρίτη ηλικία, παιδαγωγούνται με τρόπο που το λιγότερο που μπορώ να πω αποσιωπάται κάθε αναφορά σε αίσθηση πατρίδας, παράδοσης, συνέχειας του πολιτισμού. Μέσα στα βιβλία των τριών πρώτων τάξεων του δημοτικού δεν υπάρχει ούτε μία φορά η λέξη πατρίδα. Δεν υπάρχει καμία αναφορά στο 1921 σε ήρωες. Όταν παιδαγωγείται έτσι, όταν τα σχολεία έχουν μεταβληθεί σε παιδεία άγρας κομματικών οπαδών και βγαίνει ο Φατσιρικάς το 15χρονο στην τηλεόραση και το μαθητικό κίνημα, λέει στον Υπουργό. Κανένας δεν είπε σε αυτά τα παιδιά ότι δεν είναι ακόμα πολίτες. Ετοιμάζονται να γίνουν πολίτες. Και μόνο όταν γίνουν πολίτες μπορούν να μιλάνε. Για να το κάνουν ικανό, εάν απειληθεί αυτή η χώρα, να διακινδυνεύσει τη ζωή του. Σας παρακαλώ, με ποια τεχνική, με ποιες προϋποθέσεις μέσα σε ένα χρόνο θητείας ή 9 μηνών, δεν ξέρω πώς είναι τώρα, ένα παιδί που έχει έτσι παιδαγωγική, που όλος ο τρόπος του βίου του σήμερα, και δεν φταίει γι' αυτό, είναι καθαρά ατομοκεντρικός, πώς θα έχει τη δυνατότητα, πώς υπάρχει το ενδεχόμενο να πάει να θυσιάσει τη ζωή για ποιο πράγμα, γιατί. Επομένως, όταν μιλώ για την ανάγκη, για το χρέος μετοχής και της ηγεσίας των ενόπλων δυνάμεων στην κατεύθυνση που ακολουθεί αυτή η πολιτεία, λέω πολύ απλά, ας πούμε, ότι η ηγεσία των ενόπλων δυνάμεων θα έπρεπε να έχει λόγο, όχι να επιβάλλει, να έχει λόγο στα θέματα παιδείας. Στοιχειώδες. Μόνο με αυτή τη λογική. Ο κύριος Δημητρίου, αν θέλετε να σηκωθείτε για να μπορούμε να ακούγεστε καλύτερα. Υπάρχει πριν από χρόνια ότι η Έλληνας είναι λίγο τρόπος και ο τόπος. Είναι τρόπος να ζεις και τόπος να ζεις. Μάλλον έγραφε ότι είναι μόνο τρόπο. Αυτός τώρα ο τρόπος με τη Γαλλιακή Σύμβαση έχει εκλείψει. Και πώς είναι δυνατόν η Εκκλησία μας να βγάζει πάντα στις ανώτερες θέσεις
διεφθαρμένους ανθρώπους όπως και η πολιτεία μας να βγάζει πάντα στις ανώτερες θέσεις διεφθαρμένους ανθρώπους και να μην βγάζει ταπεινούς ανθρώπους όπως ο Παπαδιαμάτης, ο Αιγύπτης, ο Δοστογεύσκης και διάφοροι άλλοι που μας δίδαξαν την ταπεινοφροσύνη και την ταπεινότητα και την ιερότητα και το πολιτικό σκέφτεσαι. Δώσε μας δηλαδή μια ερμηνεία αυτού του γεγονότος που είμαστε. Εμένα προσωπικά με εξοντίζει. Δεν μπορώ δηλαδή να βλέπω ανθρώπους οι οποίοι διαπραγματεύονται την πατρίδα μου. Ζούμε σε μια χώρα 3.000 χρόνια τώρα, μιλάμε μια γλώσσα 3.000 χρόνια τώρα και βλέπετε τώρα πώς, βλέπουμε τώρα δηλαδή πώς την έχουμε καταδείξει και πώς έχουν καταδείξει και την πατρίδα μας. Πώς μπορούμε λοιπόν να ξεφύγουμε από αυτούς τους ανθρώπους. Έχετε μιλήσει για το Σύνταγμα του 1844 που πρέπει να το ξαναγυρίσουμε της Τρισίνας. Πώς λοιπόν θα ξεκινήσουμε να κάνουμε μια πραγματική επανάσταση, να ξεφύγουμε από όλους αυτούς τους ανθρώπους. Λοιπόν, στο πρώτο ερώτημα, πώς και συμβαίνουν αυτά, νομίζω ότι η απάντηση είναι πολύ απλή και μόνο θα συμφωνήσουν όλες αυτό. Ζούμε μια περίοδο παραγνής. Και η περίοδος αυτή δεν είναι απλώς τα τελευταία χρόνια. Πρέπει να αναζητήσουμε τις ρίζες της. Ξεκινάμε. Να είναι δεύτερο. Συνεχώς δεύτερο. Άρα να βιώνει μια μειονεξία, να βιώνει μια προοδευτική παρακμή. Άρα, εάν γίνει κάτι σήμερα, εάν φτάσαμε όντως σε μια καταστροφή, μήπως πρέπει να ευχόμαστε αυτή η καταστροφή να είναι ολόκληρη, ό,τι και στοιχήσει, αλλά να είναι πραγματική καταστροφή και όχι μια λάθος σωτηρία. Έτσι ώστε να μπορέσουμε να οικοδομήσουμε με σημερινούς όρους κάτι πραγματικά, όταν λέμε ελληνικό, και αυτό είναι πολύ δύσκολο να το ξεκαθαρίσουμε, γιατί σήμερα ζούμε με ιδεολογίες. Είναι η ζωή μας και διαποτισμένη από τον τρόπο της ιδεολογίας. Λοιπόν, η ελληνικότητα δεν σημαίνει κάποιο ιδεολόγημα. Σημαίνει ανταπόκριση στις δικές μας ανάγκες. Οι ανάγκες οι ελληνικές, λόγω πολύ συγκεκριμένων αιτίων. Ιστορικών εθισμών επί αιώνας. Ή κλίματος, ή ακόμα και γεωγραφικής διαμόρφωσης. Δεν μπορεί να είναι ίδιες με τις ανάγκες του Γερμανού, ή του Άγγλου, ή του Γάλλου. Και εάν μετέχουμε σε έναν εταιρισμό εθνών, επί ίσης ώρας, θα μας υπολογίσουν και θα μας σέβονται μόνο όταν κομίσουμε την ιδιαιτερότητά μας, το ξεχωριστό το δικό μας. Και πιθανόν κάτι από αυτό το ξεχωριστό το δικό μας να ενδιαφέρει και τους άλλους. Εάν ο ελληνισμός επέζησε τις 3.000 χρόνια, είναι γιατί κόμισε μια αντίληψη των πραγμάτων, έναν τρόπο ζωής, τρόπο οργάνωσης της ζωής, που ενδιέφερε πανανθρώπινα. Γιατί ακόμα σήμερα, όπου και αν ταξιδέψετε στον κόσμο, θα δείτε μπροστά σας, μεταφρασμένο τον Αριστοτέλη, τον Πλάτωνα, τον Θουκυδίδη, από φιλελευθερισμό, καθόλου. Από ανάγκη. Αυτά τα κείμενα ανταποκρίνονται σε πανανθρώπινες ανάγκες. Λοιπόν, μόνο πάνω σε τέτοιες βάσεις μπορεί να οικοδομηθεί κάτι καινούριο. Τι μορφή θα πάρει, δεν είναι, πρέπει να αποφύγουμε οποιαδήποτε διασύνη για τον προσδιορισμό της. Θέλει πολλή δουλειά και αυτή η δουλειά ξεκινάει μόνο με τον τρόπο των διαδρομέων. Δηλαδή, με μικρούς πυρήνες, αυτό το οποίο εγώ περιμένω από τους διαδρομείς στη Θήβα, είναι να καθίσουν σοβαρά να πούν γνώμη για το πώς μπορεί να λειτουργήσει η αγροτική παραγωγή, ειδικά στην περιοχή των Θηβών. Για το πώς μπορεί να λειτουργήσει η αγορά, ας πούμε, στην πόλη των Θηβών. Συγγνώμη για τα πολύ απλοϊκά παραδείγματά μου, αλλά θέλω να πω ότι εάν δεν γίνει δουλειά σοβαρή σε κάθε τοπική περιοχή, δεν μπορεί να προκύψει εν συνεχεία μια καθολική οπτική που να εκφράζει τις δικές μας, την ιδιαιτερότητα των δικών μας αναγκών. Ο κύριος Κάπος. Κύριε Κάπλο, άκυρο, καλό βρες.